Γεια, είμαι ο Πάρης και θα κάνουμε ένα συνδεδεμένο βίντεο όπως κάνουμε κάθε φορά. Πώς θα αρχίσω. Και δεν χρειάζεται, ελπίζω, να λέω τα ίδια και τα ίδια σε κάθε βίντεο. Η εισαγωγή είναι γεια σας, είμαι ο Πάρης. Με τα ψάρια και θα στείλουμε το που μας φέρει αυγά. Κατανοητό, κατανοητό. Ωραία. Θέλω αυτό το αυγό. Θέλω αυτόν τον δράκο. Θα μου το φέρεις. Θα μου το φέρεις. Όχι, όχι. Τέλος πάντων, για να μου το φέρει. Τέλος πάντων. Ξέρω εγώ. Τώρα τι κάνω, περιμένω. Πρώτη φορά τραβάω βίντεο και δεν έχω να κάνω τίποτα. Θα καθόμαστε. Θα μαζέψω τα ψάρια και τα ξύλα. Είναι δύσκολο ζωή. Να πάρουμε κανένα βίκινγκ. Ας πάρουμε κανένα βίκινγκ. Να το χτίσω. Δεν χωράει πουθενά άλλο. Λίγο πιο εκεί, λίγο πιο εδώ. Νάτος, εδώ. 90. Say what? Καλά, εντάξει, άστο καλύτερα, θα μαζέψω ξύλα. Ξέρω εγώ. Τώρα τι, περιμένουμε. Λέμε τα ίδια και τα ίδια και περιμένουμε. Μα καλά, τι να κάνω. Τραβάω βίντεο. Πρώτη φορά στα χρονικά τραβάω βίντεο. Καλά, εντάξει, δεν έχω τραβήξει πολλά βίντεο. Τραβάω βίντεο και δεν έχω τι να κάνω. Τώρα τι, θα πάμε γύρω-γύρω και θα μαζεύουμε τα ψάρια. Εντάξει, και τα ξύλα. Αφού ξύλα χρειαζόμαστε. 90 κάπα μάλιστα. Άκου εκεί. 90 κάπα. Αφού φτάνει μέχρι 20 κάπα, πώς να πάρουμε 90 κάπα πράγμα. Εδώ έχει κάτι σαν τιτάνες. Το βλέπεις αυτό το τεράστιο ηφαίστειο? Λογικά θα το βλέπεις. Θέλει 75 Vikings. Και κάτι άλλο που δεν θα κάτσω να διαβάσω αυτή τη στιγμή. Θέλει 75 Vikings για να τον πάρεις. Τι λέει? Complete the Green Death Collection. Τι, στα αγγλικά είμαι άσχετος, τι να κάνουμε? Μα τι λέει? Για να μην το βάλουμε στην μπουκα, καλύτερα να μην διαβάσω τι λέει, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, εσένα δεν σε πάρει, γιατί θυμάμαι. Γιατί θυμάμαι το τι δεν. Δεν μου φτάνει, εντάξει. Τέλος πάντων. Τώρα θα σας έδειξα ότι είμαι κοντά στο να πάρω αυτόν τον ηφαιστείο κατάστασο αυτόν. Τώρα τι? Είμαστε γύρω στα 3 λεπτά και δεν έχω τι να κάνω. Α, τελειώνει. Θέλει μερικά δευτερόλεπτα. 2, 1, ναι! Γύρισε. Ο ασημένιος δράκος. 9, ας το καλύτερα, κάτσε έτσι. Τώρα τι θα κάνουμε? Θα καθόμαστε και θα κοιτάμε τον δράκο πως πετάει. Ξάπλος. Στενάχωρο, ανοίγω την πόρτα και δεν βλέπω κανέναν. Τέλος πάντων. Η γέφυρα. Τώρα τι να κάνω? Πρώτη φορά κάνω βίντεο. Θα σας λέω και τα ίδια και τα ίδια. Πρώτη φορά κάνω βίντεο και δεν έχω τι να κάνω. Είμαστε τώρα γύρω στα 4 λεπτά και δεν έχω ακόμα τι να κάνω. 1 λεπτό κάθομαι. Ούτως ή άλλως κάθομαι, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Καθισμένος. Τέλος πάντων, αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Bye!